Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα giveaway. Αλλά πριν το πάμε στο giveaway, θέλω να απαντήσω σε μια ερώτηση της Αναφλού συγκεκριμένα. Αυτή είναι εδώ πέρα, θα την έχω κάπου, αν δεν την έχω δεν πειράζει. Πάμε να τη διαβάσουμε. Λοιπόν, έχω φέρει εδώ το tablet. Λοιπόν, ωραίο βίντεο. Και να σε ρωτήσω κάτι, ποιος είναι ο αγαπημένος σου τραγουδιστής? Ο αγαπημένος μου τραγουδιστής είναι... Δεν έχω κάποιο αγαπημένο, αλλά θα πω Παντελίδη, επειδή μου αρέσουν τα τραγουδια του, είναι ωραία, αρκετά ωραία. Και ποιος είναι ο αγαπημένος σου ποδοσφαιριστής? Φυσικά και Μέση. Και ποιος είναι ο αγαπημένος σου YouTuber? YouTuber είναι ο Δε Αέρο. Είναι κάτω στην περιγραφή του ένα βίντεο, πηγαίνετε να το δείτε. Ναι. Please απάντησε μου σε όλες τις ερωτήσεις. Αυτό είναι το comments. Ναι, έχει και ένα γλυβιντούριο και μια σοκολάτα. Τέλος πάντων, αυτό δεν σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, αυτό σας ενδιαφέρει. Αυτό είναι το giveaway. Λοιπόν, όσοι δεν ξέρουν τι είναι το giveaway, είναι μια κλήρωση. Ξέρετε τι είναι η κλήρωση? Βάζω χαρτάκια, θα το κάνω μόνος μου την κλήρωση. Λογικά η κλήρωση θα γίνει σε μια εβδομάδα. Θα κάνω ανακοίνωση και θα σας πω. Λοιπόν, το Call of Duty, τι είναι το Call of Duty? Είναι ένα πολεμικό παιχνίδι. Ναι. Που δεν το έχω παίξει καθόλου, το πήρα 60 ευρώ, δεν το έχω πάρει, δεν το έχω παίξει καθόλου. Η τιμή του τώρα είναι στα 25 ευρώ, μπορεί να το έχω στην περιγραφή. Θα έχω ένα gameplay ενός άλλου ενός άλλου YouTuber που παίζει αυτό το παιχνίδι. Να το δείτε, να πάρετε μέρος στην κλήρωση. Λοιπόν, όλοι θα ρωτήσετε πώς παίρνουμε μέρος στην κλήρωση. Πώς παίρνουμε μέρος στην κλήρωση? Αυτό θα απαντήσω κι εγώ. Αυτό. Τίποτα. Τέλος πάντων, ναι. Πρέπει να έχετε κάνει ήδη εγγραφή στο κανάλι, να κάνετε ένα share στο Facebook, στα κοινωνιακά σας, Facebook, Instagram, ό,τι θέλετε. Και ένα comment ότι σας άρεσε, ότι θέλετε να σας βάλω στην κλήρωση. Και τι άλλο? Και ένα like στο βίντεο. Αυτό είναι το βασικό. Ρε, θα μ' αφήσετε να κάνω βίντεο! Περνάει ο άλλος με το αμάξι του. Γαμώ. Τι ωραία είναι. Bye! Και εσύ που δεν έχεις βίντεο, ωραία, Facebook, λοιπόν, κοίτα τι θα κάνεις. Θα μου κάνεις μια εγγραφή, ένα comment και ένα like. Και προσπάθησε να το πεις στη μαμά σου, στον μπαμπά, στον παππού, στον γιαγιά σου, παντού όπου βρεις. Αυτά για μένα. Bye!